Λοιπόν, να ξεκινήσουμε, να σας καλωσορίσουμε στην εκδήλωση που διοργανώνεται σήμερα. Πριν ξεκινήσει ο εισηγητής, να σας ενημερώσω μόνο για δύο πράγματα. Πρώτον, τη Δευτέρα στις 6.30 ώρα το απόγευμα εδώ στο χώρο της Λέσχης θα κάνουμε τη συνέλευση της Λέσχης και όποιος είστε όλοι καλεσμένοι, προφανώς η συνέλευση είναι ανοιχτή. Θα συζητήσουμε και τις κινητοποίησεις εν ώψη της επόμενης, την 25 Μαρτίου στις παρελάσεις, αλλά και μια σειρά από θέματα της Λέσχης. Συνεπώς είναι στις 6.30 εδώ. Και επίσης αύριο στις 2 η ώρα το μεσημέρι στην Ομόνια η Εργατική Λέσχη θα κατέβει στην κινητοποίηση την αντιρατσιστική, αντιφασιστική με δικό της πανό και τα υλικά μας. Συνεπώς σας καλούμε να στηρίξετε και τα blog της Εργατικής Λέσχης και φυσικά την ίδια την κινητοποίηση μετά θα ακολουθήσει και στο Σύνταγμα στην αυλία. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη σημερινή μας εκδήλωση, ο κεντρικός ομιλητής είναι ο Μιχάλης Χονδροπούκης, ο οποίος είναι φιλόλογος και υποψήφιος διδάκτορας φιλοσοφίας και θα μας μιλήσει για το ταξικό περιεχόμενο της Επανάστασης του 1821, εστιάζοντας στα κοινωνικά και ταξικά χαρακτηριστικά της απέναντι στην κυρίαρχη αφήγηση γενικά που θέλει να εμφανίζει τον εθνικό χαρακτήρα ως δεσπόζων. Οπότε δίνω το σκητάλη στον ομιλητή και στη συνέχεια θα ακολουθήσει η συζήτηση. Ευχαριστώ, καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω κιόλας που με καλέσατε εδώ στο μου δίνετε αυτή την ευκαιρία δηλαδή να σου πω δύο λόγια. Αξίζει πράγματι να γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να προσεγγίζουμε την ιστορία μας με ένα ταξικό κριτήριο. Να καταλαβαίνουμε δηλαδή τι ακριβώς έχει γίνει. Το λέω γιατί σήμερα τώρα συμπτωματικά γίνανε και σε πολλά σχολεία γιορτές, άλλα θα γίνουν τη Δευτέρα. Στο δικό μου σχολείο έγινε σήμερα η γιορτή. Αυτά που ακούστηκαν ήταν για άλλη μια φορά κενά περιεχομένου, να το πω τουλάχιστον. Κατά τα άλλα, μόνο στη σκότηση φέρανε. Εγώ έκανα το εξής: μπαίνω σε όλα τα τμήματα αυτή την εβδομάδα και ρωτάω 5 πράγματα τα παιδιά έτσι να δω τι καταλαβαίνουν, τι τους έχει μείνει. Γιατί κακά τα ψέματα στο Λύκειο τα παιδιά αυτά έχουν κάνει τουλάχιστον 10 γιορτές για την 25η Μαρτίου. Και αν θυμάστε και όλα τα μαθητικά μας χρόνια, δηλαδή αυτές οι γιορτές δεν μας αφήνουν και πολλά πράγματα πέρα από μια σημαία, έναν εθνικό ύμνο στο τέλος. Εδώ ο Κολοκοτρώνης, εκεί ο Καραϊσκάκης, εκεί ο Παπλέσσας, εκεί ο Παλαιοπατρογερμανός. Δεν μένουν και πολλά πράγματα. Λοιπόν, εγώ σήμερα θα προσπαθήσω να πω 5 πράγματα που θα μας μείνουν και θα μας εξηγήσουν κιόλας το τι συνέβη εκεί. Λοιπόν, πρόσφατα κιόλας κάναμε την εμπειρία, δεν ξέρω αν θυμάστε, με αυτές οι εκπομπές του Sky, εμείς οι Έλληνες, έτσι, που είναι σαν καλυστία πολιτικών ανδρών, να πούμε, 9 από εδώ ο ένας, από εκεί ο άλλος, τι έκανε ο ένας. Εάν δούμε ποιος είναι ο χαρακτήρας της εποχής, δεν μπορούμε να καταλάβουμε και να εκτιμήσουμε τη συμβολή τους. Επομένως, πρέπει να θέσουμε κάποια ερωτήματα. Ποιος είναι ο χαρακτήρας της Ελληνικής Επανάστασης, κατά κύριο λόγο. Έτσι, σε αυτό απαντάνε απευθείας. Εύκολα συνήθως η κυρίαρχη ιδεολογία σου είναι εθνικό απελευθερωτικός. Τελειώσαμε. Χαίρεται, το έθνος όλο ενώνεται για να αντιμετωπίσει τον Τούρκο κατακτητή. Το οποίο φυσικά εν μέρη στέκει από την άποψη ότι έχει έναν Τούρκο κατακτητή, απ' την άλλη δεν υπάρχει ένα έθνος ολόκληρο το οποίο να αντιτίθεται σε αυτόν. Λοιπόν, να φτιάξουμε λίγο το χάρτη της εποχής, της κοινωνίας εκείνης. Δηλαδή, πώς είναι οργανωμένη η Επιθυμανική Αυτοκρατορία, ο ελλαδικός χώρος, δηλαδή διάφορες επαρχίες. Έχουμε σε κάθε επαρχία έναν Πασά, πόλεμο του Σουλτάνου, και από κάτω έχουμε διάφορους τοπικούς άρχοντες. Είτε αυτοί είναι Τούρκοι, Αγάδες, Μπέιδες, είτε αυτοί είναι Έλληνες χριστιανοί, κοτζαμπάσιδες. Έτσι, είναι μεγαλοτσιφλικάδες, όλοι τους. Αυτοί έχουν κάτω από τη δούλεψή τους χιλιάδες φτωχούς αγρότες, είτε αυτοί είναι μικροϊδιοκτήτες, οι οποίοι ανάλογα την περιοχή, τη μισή του σοδιά, το 1 τρίτο, τη μισή σοδιά, ανάλογα το μέρος λοιπόν, το δίνουν απευθείας στους τσιφλικάδες, στους τοπικούς άρχοντες και στη συνέχεια πηγαίνει προς τα πάνω. Λοιπόν, και είναι και εκείνοι που είναι ακτήμονες, πάρα πολλοί, κολύγοι, έτσι όπως τους ξέρουμε, οι οποίοι υπό άθλιες συνθήκες καλλιεργούν τα κτήματα των μεγάλων. Αρχικά έχουμε αυτό το σχήμα. Επομένως, όταν
ρωτάμε σε αυτή τη συνθήκη ποιος έχει συμφέρον να επαναστατήσει, είναι πασιφανές ότι ο φτωχός αγρότης έχει συμφέρον να επαναστατήσει και όχι ο Έλληνας κοντζαμπάσης. Άρα ο πανεθνικός χαρακτήρας απευθείας αρχίζει και σπάει. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε σε εκείνη την περίοδο. Να σπάσουμε πάλι την περίοδο σε δύο μέρη. Είναι άλλη κατάσταση το 1400 χοντρικά 50, έτσι, μέχρι το 1650 και άλλη από το 1650 μέχρι το 1800. Έτσι, να βάλουμε εκεί 2 αιώνες και άλλους 2 αιώνες, έχουμε διακριτά χαρακτηριστικά. Στην πρώτη περίοδο, η κατάσταση, καταρχάς δεν έχουμε αναπτυγμένο εμπόριο. Έτσι, κατά κύριο λόγο, η παραγωγή είναι έτσι φεουδαρχικού χαρακτήρα, δεν έχουμε εμπόριο, επομένως δεν έχουμε και μια εμπορική τάξη που να αναπτύσσεται. Μετά το 1650 όμως, επειδή το εμπόριο έχει αναπτυχθεί γενικότερα στην περιοχή και στη Μεσόγειο και στους δρόμους όλους τους πάνω, αρχίζει και αναπτύσσεται και μια εμπορική αστική τάξη. Κυρίως στα νησιά, οι καραβοκίνητες που λέμε. Ύδρα, Σπέτσες, Ψαρά, που τους ακούμε πάρα πολύ αυτούς τους τόπους στη διάρκεια του αγώνα, θα παίξουν ρόλο. Λοιπόν, αυτή η εμπορική αστική τάξη, στον βαθμό που αναπτύσσει την δραστηριότητά της, έρχεται σε σύγκρουση με τα κατεστημένα συμφέροντα των γεωκτημόνων. Άρα θα συγκρουστούν σε έναν βαθμό με τους τσιφλικάδες, θα συγκρουστούν τώρα τα συμφέροντά τους, δεν θα έχουμε ανοιχτές συγκρούσεις. Σε πρώτη φάση μετά θα έχουμε. Λοιπόν, όμως στα πρώτα στάδια ο έμπορος έχει και μια άλλη λύση. Δεν είναι ανάγκη να. Αν δηλαδή δεν υπάρχει μια συνθήκη που να ευνοήσει την τάξη του συγκροτημένα να θέσει ζήτημα εξουσίας, έχει την άλλη, φεύγει. Φεύγει, πάει σε ένα σημείο που το εμπόριο είναι αναπτυγμένο με άλλους όρους, που ευνοείται το εμπόριο, και αυτοί οι τόποι ήταν είτε παραδουνάβιες ηγεμονίες, είτε στη Δύση. Στο Παρίσι, νότια, στη Γαλλία κτλ. Έχουμε ελληνικές παροικίες. Σιγά-σιγά σχηματίζονται οι λεγόμενες ελληνικές παροικίες. Έχουμε δηλαδή την ελληνική εμπορική αστική τάξη, η οποία πλέον έχει εκπατριστεί, σε εισαγωγικά δεν έχει εκπατριστεί, έχει μεταναστεύσει σε διάφορα αυτά σημεία, στα οποία επιδίδεται σε μια κοινωνική δραστηριότητα, κερδίζει, αναπτύσσεται, ισχυροποιείται οικονομικά και αρχίζει και ζητάει ένα κράτος, μια αιστεία στην οποία θα είναι πιο ασφαλής οι επενδύσεις της. Θα μπορεί δηλαδή να έχει μια πιο προνομιακή μεταχείριση. Θα ακολουθήσει μετά μια διαφοροποίηση. Θα είναι αλλιώς οι παροικίες της Δύσης και αλλιώς οι παροικίες της Ανατολής. Παρ' όλα αυτά λοιπόν έχουμε κι άλλον ένα παίκτη στο παιχνίδι. Στη δεύτερη περίοδο, μετά το 1650, έχουμε τους τσιφλικάδες, είτε είναι Έλληνες, είτε οι κοτζαμπάστες κτλ., είτε είναι Τούρκοι. Έχουμε τους φτωχούς αγρότες που στέκονται από κάτω και δεινοπαθούν. Έχουμε μια εμπορική τάξη που αναπτύσσεται στα νησιά και έχουμε και την αστική αυτή τάξη που αναπτύσσεται στις παροικίες. Λοιπόν, τι άλλο να προσθέσουμε. Πατριαρχείο. Το Πατριαρχείο είναι κλειδί στην υπόθεσή μας, είναι ενάντια στην Επανάσταση όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί? Το Πατριαρχείο, όπως ξέρετε, ζει και αυτό εκμεταλλευόμενο τους φτωχούς αγρότες. Το Πατριαρχείο, η Εκκλησία, ο ανώτερος κλήρος κατά κύριο λόγο, έχουν μεγάλη ιδιοκτησία γη, μεγάλες εκτάσεις γης, χιλιάδες υπόδουλοι εργάζονται εκεί πέρα για να μπορούν να αναπαράγονται και να πλουτίζουν σε μεγάλο βαθμό, έτσι, ο ανώτερος κλήρος της Εκκλησίας. Προ της άλλης της Κωνσταντινούπολης, και αυτό παίζει ρόλο, καθώς δηλαδή οι Βυζαντινοί παρακμάζουν σιγά σιγά και οι παλαιολόγοι τα έχουν βρει σκούρα, τίθεται ένα ζήτημα. Τι θα κάνουν? Και ιδιαίτερα μέσα στην Εκκλησία και στο Πατριαρχείο διχάζονται. Αν θυμάστε, έχουμε μερικούς αιώνες πριν έχουμε το σχίσμα, έχουν χωριστεί, έτσι, καθολική στη Δύση, Ορθόδοξη στην Ανατολή, το σχίσμα. Τίθεται λοιπόν το ζήτημα της Ένωσης. Κάποιοι είναι υπέρ της Ένωσης, το οποίο μεταφράζεται στο εξής. Είναι υπέρ της Ένωσης με τους Δυτικούς για να βρούμε προς τα εκεί μια λύση. Δεν είναι τόσο το ιδεολογικό στοιχείο, τόσο το πώς αναλύουμε δηλαδή θεολογικά ζητήματα. Κατά κύριο λόγο έχει να κάνει με την κρίση των Βυζαντινών και από πού θα σωθούν. Κάποιοι εκτιμούν λοιπόν ότι θα σωθούν από τη Δύση, πάμε προς τον Πάπα. Κάποιοι εκτιμούν όμως ότι θα σωθούν προς την Ανατολή και περιμένουν τους Οθωμανούς που αναπτύσσονται και αρχίζουν και συνάπτουν σχέσεις μαζί τους. Ένας από αυτούς ήταν ο Γεννάδιος ο Σχολάριος, από τους ανθενωτικούς που λέμε.
Αυτοί λοιπόν συνεργάστηκαν και προετοίμασαν κατά κάποιον τρόπο την εισβολή του Μωάμεθ του δεύτερου, του πορθητή, κατακτητή, αυτό που κάνει την άλωση δηλαδή. Επομένως, αυτές τις ιστορίες με την κερκόπορτα που ανοίγει και μπαίνουν από μέσα έτσι, γιατί το λέω αυτό γιατί έτσι μας το έχουν διδάξει περισσότερο στα σχολεία. Ανοίγει μια πορτούλα και ένας περνάνε από μέσα για Οθωμανοί. Πήρε πάρα πολύ χρόνο δηλαδή για να βγουν όλοι μέσα. Πρέπει να καταλάβουμε ότι μιλάμε για μια συμμαχία. Υπήρχε μέσα δηλαδή, ειδικά στην πόλη, ένα κομμάτι ανθενωτικών υπό το σχολάριο και διάφορους άλλους, οι οποίοι θέλανε να φέρουν το Μωάμεθ καμπικότητα. Όταν λοιπόν ο Μωάμεθ μπαίνει και γίνεται η άλωση της πόλης, αυτοί δεν πειράχτηκαν φυσικά και όχι μόνο δεν πειράχτηκαν, αλλά απέκτησαν πάρα πολλά προνόμια. Ο Γενάριος Σχολάριος θα γίνει πατριάρχης και το Πατριαρχείο θα έχει τα προνόμια που είχε πριν και ακόμη περισσότερα. Ο Μωάμεθ ο δεύτερος είναι ικανός πολιτικός, ξέρει ότι πρέπει να κουμπίσει κάπου και ξέρει ότι θα κουμπίσει σε αυτούς οι οποίοι θα παρασκούσουν την εξουσία του. Το Πατριαρχείο λοιπόν θα έχει πολλά προνόμια σε όλη τη διάρκεια της τρομοκρατίας για να μπορέσει να διατηρήσει και αυτό τα τσικλίκια του. Για να μπορεί ο ανώτερος κλήρος να ζει στις πλάτες του υπόδουλου κόσμου. Ακολούθως θα λάβει και κάποια επιπλέον προνόμια, θα έχει τη δυνατότητα να δικάζει, θα παρεμβαίνει στο ιδιωτικό δίκαιο. Γίνεται κάτι σαν μια παρακυβέρνηση δηλαδή μέσα στο πλαίσιο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οπότε έχουμε τους τσιφλικάδες, τους κοτζαμπάσιδες, έχουμε και το Πατριαρχείο και από κάτω έχουμε τους αγρότες. Τους αγρότες συν τους εμπόρους που είχα αναφέρει πιο πριν, το 1650. Οι φαναριώτες τώρα. Οι φαναριώτες, κυρίως στοιχεία πάλι εμπορικής τάξης, οι οποίοι όμως επειδή θα λειτουργούν κυρίως ως διερμηνείς, ως μεταφραστές δραγουμάνοι που τους έλεγαν, θα έρθουν σε επαφή και θα διεισδύσουν στην ουσία σιγά σιγά μέσα στον κρατικό μηχανισμό των Οθωμανών και θα γίνουν κάτι σαν το δεξί χέρι του Σουλτάνου, είναι το Υπουργείο Εξωτερικών, χοντρά να το πούμε. Παρεμβαίνουν στη διπλωματία, αποκτούν ισχύ, θα αποκτήσουν προνόμια, πάρα πολλά, πάντοτε όμως στην υπηρεσία του Σουλτάνου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θυμόμαστε. Θα γίνουν αργότερα και οι ηγεμόνες της Παραδουνάβιας, οι Μαυροπορδάτοι, αυτές οι εμβληματικές μορφές που έχουν παρουσιαστεί πάλι ως εθνοσωτήρες, κατά βάση δηλαδή, σε πρώτη φάση είναι τα πιόνια του Σουλτάνου. Και έχουν και αυτοί γεράσει πολλά μέσα από αυτά. Λοιπόν, επομένως, αν θέλουμε να τα βάλουμε έτσι, σε δύο αντίπαλα στρατόπεδα, από τη μία θα έχουμε φαναριώτες, Πατριαρχείο, τους Οθωμανούς, τους Έλληνες κοτζαμπάστες χριστιανούς και από την άλλη τους φτωχούς αγρότες και μια εμπορική αστική τάξη που αναπτύσσεται. Λοιπόν, στο βαθμό τώρα που δεν κατορθώνει να υπάρξει ένας μαζικός ξεσηκωμός, ο κόσμος έχει και έναν άλλο τρόπο να αντιδρά. Παίρνουν τα όπλα και βγαίνουν στο βουνό. Αυτοί είναι οι κλέφτες. Οι κλέφτες, η κλεφτουριά, δηλαδή έτσι όπως την ξέρουμε, είναι μια μορφή, μη μαζική μορφή όμως, ταξικής πάλης. Βλέπουμε ότι τα στοιχεία, τα λαϊκά, ψάχνουν να βρουν έναν τρόπο. Και στον βαθμό που δεν αναπτύσσεται ένα μαζικό κίνημα, βρίσκουν αυτόν τον τρόπο. Είναι πιο ατομικός, παρόλα αυτά είναι μια πολύ συγκεκριμένη πράξη έτσι, στο πλαίσιο της ταξικής αντιπαράθεσης. Μάλιστα, τώρα έχω μαζί μου θα συμπράξει κάποια πράγματα να σας διαβάσω. Χαρακτηριστικά της εποχής αυτής είναι τα δημοτικά τραγούδια και τα κλέφτηκα, έτσι. Λοιπόν, αν διαβάσουμε μερικούς στίχους από τα τραγούδια αυτά, θα δούμε ότι είναι πολύ σαφές το νόημα για το περιεχόμενο. Ας πούμε το πολύ γνωστό Βασίλη κάτσε φρόνημα να γίνει νοικοκύρης, για να αποκτήσεις πρόβατα, ζευγάρια και γελάδες, χωριά και αμπελοχώραβα, κοπέλια να δουλεύουν. Παντάει τώρα ο Βασίλης. Μάνα μου, εγώ δεν κάθομαι να γίνω νοικοκύρης, να κάνω αμπελοχώραφα, κοπέλια να δουλεύουν και να είμαι σκλάβος των Τουρκών, κοπέλες τους γερόντους. Και οι γερόντοι είναι κοτζαμπάστες, έτσι, και δεν είναι κανένας άλλος. Είναι σαφές δηλαδή το περιεχόμενο της πράξης αυτής των κλεφτών. Τους κλέφτες θα προσπαθήσουν να τους χτυπήσουν με τους αρματολιούς. Θα προτείνουν δηλαδή οι κοτζαμπάστιδες ότι δεν γίνεται να τους χτυπάνε, τους χτυπάνε μαζί με τους Τούρκους. Τούρκοι κοτζαμπάστιδες δηλαδή, Έλληνες και Τούρκοι εκεί ενωμένοι, χτυπάνε τους κλέφτες. Κάποια στιγμή καταλαβαίνουν ότι δεν μπορούν να τους αντιμετωπίσουν έτσι, οπότε πρώην κλέφτες που τους έχουν συλλάβει προτείνουν να τους δώσουν αμνηστία
και να φτιάξουν τάγματα δικά τους, να ανέβουν, να διχάσουν δηλαδή ουσιαστικά, να φτιάξουν ένα σώμα μέσα στους κλέφτες, το οποίο είναι δικό τους και σιγά σιγά να μπορέσουν να χτυπήσουν αυτές τις δυνάμεις, θα το κατορθώσουν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Παρ' όλα αυτά δεν θα εξαλειφθεί. Από εκεί και πέρα, πάμε να δούμε πώς οργανώνεται σιγά σιγά ο επαναστατικός αγώνας. Ξέρουμε ποιες είναι οι κινητήριες δυνάμεις του, ξέρουμε ποιοι έχουν συμφέρον να επαναστατήσουν. Από εκεί και πέρα πάμε να δούμε τι γίνεται στην πράξη. Ρήγας ο Βελεθινλής ή ο Θεσσαλός. Τον γράφουν ως Φεραίο, ο ίδιος δεν έχει υπογράψει ποτέ ως Φεραίος. Ο Ρήγας είναι ένα προοδευτικό στοιχείο, ο οποίος μάλιστα θα προσπαθήσει να δημιουργήσει μια μυστική εταιρεία, θα τη δημιουργήσει, η οποία δεν περιλαμβάνει μόνο Έλληνες, περιλαμβάνει και Ρουμάνους, Βουλγάρους, Αλβανίτες, Σλάβους, ό,τι υπάρχει. Ο Ρήγας λέει ότι όλα τα Βαλκάνια πρέπει να συνενωθούν, να προσπαθήσουν από κοινού να αποτινάξουν το ζυγό και μάλιστα διευκρινίζει χωρίς την παρέμβαση των μεγάλων δυνάμεων. Κάτι θα μας απασχολήσει στη συνέχεια. Όποιος πήγε να παίξει με τις μεγάλες δυνάμεις έχασε. Αυτό έλεγε ο Ρήγας. Λοιπόν, πράγματι θα είναι πάρα πολύ προσεκτικοί, αλλά δυστυχώς οι δυνάμεις τότε της αντίδρασης θα είναι πιο ισχυρές. Δηλαδή θα εισχωρήσουν, θα μοιηθούν μέσα στη μυστική εταιρεία του Ρήγα και άνθρωποι οι οποίοι δούλευαν για το Πατριαρχείο, συγκεκριμένα για τον Γρηγόριο τον Πέμπτο, σε εκείνη τη φάση. Θα τους προδώσουν, θα συλληφθούν, θα βασανιστούν πολλοί από αυτούς. Νομίζω γύρω στις 45 μέρες, 1,5 δηλαδή μήνα περίπου τους βασάνιζαν μέχρι να δώσουν ό,τι στοιχεία είχαν για όλα τα πρόσωπα που συμμετείχαν και μετά θα τους στραγγαλίσουν και θα τους πετάξουν στο Δούναβι. Αυτή ήταν η τύχη τους. Λοιπόν, αυτή ήταν η τύχη τους και έβαλε το χεράκι το Πατριαρχείο για αυτή τη δουλειά. Ακολούθως, μετά το Ρήγα έχουμε τους Φιλικούς. Η γνωστή φιλική εταιρεία. Η φιλική εταιρεία Ξάνθος, Κουφάς, Τσακάλος, έχουμε ακούσει τα ονόματα και πολλοί άλλοι, θα αποτελέσουν τη συνέχεια της προσπάθειας αυτής. Αυτή τη φορά η έδρα θα είναι στην Οδυσσό. Κάτι έχει αλλάξει όμως με τη φιλική εταιρεία. Τα πράγματα δεν είναι ακριβώς όπως ήταν πριν. Καταρχάς, ένα πάρα πολύ βασικό στοιχείο είναι ότι κοντά στο 1800 οι Οθωμανοί έχουν χάσει δυνάμεις. Δεν είναι όπως πριν. Και στον βαθμό που μία δύναμη χάνει δυνάμεις, πράγματι γίνεται πιο ευάλωτη, δημιουργούνται και άλλες προσδοκίες από τις υπόλοιπες δυνάμεις τριγύρω. Δηλαδή, σκεφτείτε, το βασικό ζήτημα είναι το εξής. Το ελληνικό ζήτημα αναπτύσσεται στο πλαίσιο που αναπτύσσεται το ανατολικό ζήτημα. Το ανατολικό ζήτημα ποιο είναι? Επί της ουσίας, οι Οθωμανοί, η Οθωμανική Αυτοκρατορία, σιγά σιγά βρίσκεται σε κρίση και βρισκόμενοι σε κρίση, οι υπόλοιπες δυνάμεις είναι έτοιμες με νύχια και με δόντια να πέσουν επάνω τους. Η Ρωσία, όπως ξέρετε, θέλει να κατέβει γρήγορα προς τον νότο, να περάσει δηλαδή τις κτήσεις των Οθωμανών και να βγει στο Αιγαίο. Η Αγγλία κάνει εμπόριο στο Αιγαίο και η Γαλλία, οπότε βλέπουμε θορυβημένοι σε αυτή την πιθανότητα να κατέβει η Ρωσία δηλαδή προς τα κάτω. Οπότε επιλέγουν να στηρίξουν σε έναν βαθμό τους Οθωμανούς. Υπάρχει δηλαδή μια ολόκληρη διαδικασία. Ταυτόχρονα υπάρχει και το ζήτημα γενικότερα των εθνικοαπελευθερωτικών κινημάτων. Τότε οι πιο πολλές αυτοκρατορίες δεν θέλουν τέτοια πράγματα. Δηλαδή έχουν πολλούς λαούς καταπιεζόμενους μέσα στους κόλπους τους, δεν θέλουν γενικώς εξηγήσεις και τέτοια πράγματα. Όμως, σε αυτή τη φάση οριακά, επειδή φαίνεται ότι πάει να πέσει η Οθωμανική Αυτοκρατορία, αρχίζουν τα σενάρια. Αρχίζει να γίνεται αποδεκτό δηλαδή ότι μπορεί να δεχτούν και μία επανάσταση που να θέλει να αποσκερτήσει από μία αυτοκρατορία. Στη φάση λοιπόν αυτή, οι φιλικοί θα κάνουν κάτι διαφορετικό από αυτό που έκανε ο Ρήγας. Δεν θα πρεσβεύουν τα ίδια πράγματα. Δεν θα εκφράζουν τα ίδια στρώματα. Ξεκινούν εκφράζοντας σίγουρα μια εμπορική αστική τάξη που θέλει ένα νεοελληνικό κράτος. Όμως τα αιτήματα των αγροτών, αυτών που καταπιέζονταν τόσα χρόνια από τους τσιφλικάδες, είτε Έλληνες ήταν αυτοί, είτε Τούρκοι ήταν αυτοί, είτε ήταν το Πατριαρχείο, ήταν οποιοδήποτε άλλος,
αυτοί δεν εκφράζονται πια. Οι φιλικοί θα έρθουν σε ένα συμβιβασμό. Ακριβώς γιατί έχουν βρεθεί σε μια φάση που μπορούν να εκμεταλλευτούν δυνητικά, ακόμα δεν έχουν πάρει κάποια υπόσχεση, μια συμμαχία με τη Ρωσία, θα πουλήσουν το πρόγραμμα όλων των λαϊκών μαζών. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να καταλάβουμε τα γεγονότα στη συνέχεια. Ας πούμε ότι ξεκινάμε. Οι Ψηλάτες θα απευθυνθούν πρώτα στην Καποδίστρια. Αν θυμάστε, απευθύνονται στην Καποδίστρια. Ο Καποδίστριας είναι υπουργός εξωτερικών στον Τζάρο, στη Ρωσία. Δεν θα δεχτεί. Μάλιστα θα συστήσει και στο Ξάνθο να διαλύσουν τη φιλική εταιρεία. Είναι αντιδημοκράτης, βαθιά πεποίθηση. Έτσι, αντιδραστικό στοιχείο, εννοείται δεν θέλει τίποτα, δεν θέλει καθόλου να έχει να κάνει με την Επανάσταση. Ακολούθως θα απευθυνθούν στον Υψηλάντη. Ο Υψηλάντης για διάφορους λόγους θα δεχτεί. Ο Υψηλάντης το βλέπει λίγο διαφορετικά. Επίσης ο Υψηλάντης δεν είναι δημοκράτης. Το πλαίσιο που του παρουσιάζουν οι φιλικοί, ένα πλαίσιο το οποίο δεν αμφισβητεί τελικά τη φεουδαρχική ιδιοκτησία, δεν αμφισβητεί δηλαδή την τσιχλικάρικη ιδιοκτησία, δεν τους φαίνεται τόσο δυσάρεστο. Τι κάνουν λοιπόν? Έρχονται σε επαφή με κάποιους από τους Παναριώτες και με κάποιους από το Πατριαρχείο, οι οποίοι και αυτοί διαβλέπουν ότι σιγά σιγά οι Οθωμανοί χάνουν έδαφος. Πρέπει να δουν λοιπόν τι θα γίνει μετά. Αυτοί όλοι που είχαν προνόμια, όπως και πριν από τους Βυζαντινούς με το πέρασμα προς τους Οθωμανούς, φρόντισαν να τα έχουν καλά με την επόμενη εξουσία και να διατηρήσουν τα προνόμια τους, έτσι φροντίζουν και τώρα για την επόμενη φάση. Ξεκινάει λοιπόν η Επανάσταση, μπαίνει ως απελευθερωτής ο Υψηλάντης, περνά τον Προύθο ποταμό, ξεκινάει η διαδικασία. Στα Βαλκάνια πρέπει να ξεσπάσουν πολλές εστίες. Και στον ελληνικό χώρο, αλλά και βορειότερα, εστίες επανάστασης ενάντια στους Οθωμανούς. Ενώ λοιπόν έχει συγκεντρώσει αρκετά στρατεύματα, μαθαίνεται, είναι φανερό ότι δεν θα ικανοποιήσουν τα αιτήματα της αγροτικής τάξης, δεν θα ικανοποιήσουν τα λαϊκά αιτήματα σε σχέση με τη γη, δεν θα χτυπηθούν με την τσιχλικάρικη ιδιοκτησία. Οπότε οι Ρουμάνοι σε πρώτη φάση αγρότες και τα ένοπλα σώματά τους θα αποχωρήσουν. Ο αρχηγός αυτών ήταν ο Βλαντιμιρέσκου. Ο Υψηλάντης με το που θα αποχωρήσουν αυτά τα στρώματα, τα σώματα, τα ένοπλα σώματα, που βασίζονταν στα αγροτικά στρώματα, φυσικά θα βρεθεί σε πολύ άσχημη θέση και θα είναι αδύναμος. Δηλαδή θα χάσει σε πάρα πολλές μάχες μέχρι που θα υποστεί και στην τριπτική ήττα. Θα συλλάβει τον Βλαντιμιρέσκου και θα τον εκτελέσει. Στα σχολικά βιβλία τώρα αυτό παρουσιάζεται ως εξής. Ξεκινάει η Επανάσταση στα Βαλκάνια, έχει μπει ο Υψηλάντης, όπως έχουν γίνει και τον πίνακα το γνωστό που μπαίνει, περνάει τον ποταμό εκεί με μια σημαία. Λοιπόν, και τον προδίδουν οι δυνάμεις από τη Ρουμανία, από τη Μολδοβλαχία κτλ. Ξαφνικά τον προδίδουν. Στα παιδιά αυτό φυσικά τους φαίνεται τρομερό, έτσι, δηλαδή προδότες, δειλοί κτλ. Και αφού τον συλλαμβάνουν και τον εκτελούν, καλώς κάνουν. Μόλις εξηγηθεί όμως το ότι οι φιλικοί και ο Υψηλάντης έχουν έρθει σε συμβιβασμό και έχουν προδώσει το λαϊκό κίνημα, έχουν προδώσει τα αιτήματα των αγροτικών μαζών, τότε τα παιδιά το βλέπουν λίγο διαφορετικά. Και ο καθένα μας δηλαδή καταλαβαίνει τι έχει παιχτεί εκεί πέρα. Βλέπουμε ξεκάθαρα ότι υπάρχει ένας ταξικός ανταγωνισμός. Μέσα στο πλαίσιο λοιπόν του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα, το ταξικό στοιχείο είναι μέσα και καθορίζει τις εξελίξεις. Σε αυτή τη φάση προδίδεται όμως το λαϊκό στοιχείο. Προδίδεται και οι συνέπειες είναι τρομερές. Ο Υψηλάντης με αυτές τις κινήσεις θα αποτύχει. Θα καταλήξει να τον έχουν συλλάβει οι Αυστριακοί και να πεθάνει σε ένα κάστρο στην Αυστρία. Βαθιά απογοητευμένος, γιατί φυσικά το σχέδιο είχε μεγάλες φιλοδοξίες. Ο Υψηλάντης, μάλλον κατά πάσα πιθανότητα, πόνταρε στο ότι θα γίνει αρχηγός ενός βαλκανικού κράτους. Θα καταφέρει δηλαδή να φτιάξει ένα καινούριο κράτος και να ηγηθεί. Λοιπόν, αυτή όμως η διαφοροποίηση από την εταιρεία του Ρίγα στην εταιρεία των Φιλικών θα είναι καθοριστική. Στη συνέχεια η Επανάσταση προχωράει και εξελίσσεται στην Πελοπόννησο. Στην Πελοπόννησο ξεσπάει η Επανάσταση, ο Πατριάρχης ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, ο εθνομάρτυρας Κεραντάλας, πέφτει να την αφορήσει απευθείας. Συγκεκριμένα αναφέρει για τον Υψηλάντη και τους Φιλικούς ότι είναι τέρατα του διαβόλου και διάφορα τέτοια ωραία. Λοιπόν, εδώ πρέπει να εξηγήσουμε όμως γιατί κρεμάστηκε. Απαγχωνίστηκε αυτός ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, λοιπόν, ο Πατριάρχης κρεμάστηκε.
είναι πράγματι ένας εθνομάρτυρας ή συμβαίνει κάτι άλλο? Προφανώς συμβαίνει κάτι άλλο, γιατί δεν μπορεί να αφορεί την Επανάσταση με το που ξεσπάει και μετά να σε κρεμάνει ως εθνομάρτυρα. Κάτι έχει γίνει. Λοιπόν, τι συνέβη? Από ό,τι φαίνεται, τον συκοφάντησε ως φιλικό ο Μητροπολίτης Πισιδίας, ο Ευγένιος, ο οποίος ήθελε να γίνει στη θέση του Πατριάρχης. Λοιπόν, στη φάση λοιπόν αυτή που έχει ξεσπάσει μεγάλη αναταραχή, ο τουρκικός όπλος πήρε την πρωτοβουλία και τον απαγχώνησε. Έτσι, ο Πατριάρχης αυτός, ο οποίος ήταν ενάντια στην Επανάσταση, απαγχωνίζεται και η Εκκλησία αργότερα, όταν η Επανάσταση δηλαδή θα αρχίσει να κερδίζει, η Εκκλησία που ήταν ενάντια σε όλη αυτή τη φάση, ψάξει να βρει έναν τρόπο να μην μείνει απ' έξω από τη δόξα, οπότε ψάχνει και βρίσκει έναν και τον κάνει εθνομάρτυρα, οπότε στη συνέχεια να εξηλαιωθεί και όλη η Εκκλησία στην πορεία της. Γενικότερα, εδώ πρέπει να κάνουμε μια διάκριση, γιατί μπορεί πράγματι η Εκκλησία του Πατριαρχείου να λειτουργήσε έτσι, ο ανώτερος κλήρος, αλλά υπήρχαν λαϊκά στοιχεία, παπάδες, οι οποίοι ζούσαν μέσα στο λαό και ήταν τίμια στοιχεία. Ο Παπαφλέσης, ας πούμε, είναι από τις λίγες περιπτώσεις που τον βρίσκουμε να αναφέρεται και στην επίσημη δηλαδή εκδοχή της ιστορίας και να είναι αληθές όταν αυτή η δράση του. Πράγματι, ο Παπαφλέσης από ό,τι φαίνεται έχει προσφέρει πάρα πολύ. Αλλά ο Παπαφλέσης διαφοροποιείται από την κυριαρχή γραμμή της Εκκλησίας. Διαφοροποιείται από τη στάση του Πατριαρχείου, διαφοροποιείται και από τα μοναστήρια. Λοιπόν, στην Πελοπόννησο, υπό την πίεση του λαού, ξεκινάνε διάφορες επαναστάσεις, δηλαδή πυρήνες της Επανάστασης. Πολλοί κοτζαμπάστιδες παρασύρονται από τη διαδικασία αυτή. Παρασύρονται υπό την έννοια ότι βλέπουν ότι τα πράγματα δεν είναι καλά για αυτούς. Θα πρέπει σε έναν βαθμό να προσεντεριστούν τον κόσμο, ο οποίος είναι έτοιμος να εξηγηθεί ενάντια σε κάθε καταπιεστή. Και έτσι σιγά σιγά παίρνουν δειλά-δειλά, παίρνουν το μέρος του κόσμου υποτίθεται και συμμετέχουν στην Επανάσταση. Βέβαια, δειλά-δειλά και παράλληλα με συνεννοήσεις με τους Οθωμανούς. Μία περίπτωση χαρακτηριστική, όχι κοτζαμπάση, αλλά τέτοια στάση, είναι ο Παλαιόπατρον Γερμανός. Ο Παλαιόπατρον Γερμανός, που κατά την επίσημη ιστορία σηκώνει το λάβαρο της Επανάστασης εκεί πέρα στη Μονή της Αγίας Λάβρας κτλ., δεν έχει κρατήσει αυτή τη στάση όπως θέλουμε. Το έχουμε ακούσει χιλιάδες φορές. Παλαιόπατρον Γερμανός βγαίνει μπροστά κτλ. Όχι, δεν είναι από αυτά τα στοιχεία ο Παλαιόπατρον Γερμανός. Καταρχάς, σαν σήμερα, 21 Μαρτίου και όχι 25 Μαρτίου, γιατί θέλανε συνέχεια να το συνδέσουμε και με τις θρησκευτικές ερωτές. Σαν σήμερα στην Πάτρα, συγκεκριμένα στην Πάτρα λοιπόν, ξεσπάει η Επανάσταση. Εκεί είναι ο Καρατζάς. Ο Καρατζάς είναι ένας τσαγκάρης, είναι λαϊκό στοιχείο. Διακατέχονται από δημοκρατικές ιδέες, θέλουν να χτυπηθούν με τους τσιφλικάδες, χτυπιούνται με τους τσιφλικάδες και με τους Οθωμανούς. Ο Παλαιόπατρον Γερμανός τότε και διάφοροι κοτζαμπάστες εκεί της περιοχής βλέπουν με μεγάλη δυσκολία το εγχείρημα με καχυποψία, διστακτικότητα, το εγχείρημα του Καρατζά. Όταν όμως θα παρασύρει τον κόσμο και θα βγουν οι ένοπλοι και θα χτυπηθούν με τους Οθωμανούς, θα αναγκαστούν να βγουν και αυτοί στο παιχνίδι. Έτσι λοιπόν, ο Παλαιόπατρον Γερμανός θα εμφανιστεί να είναι υπέρ της Επανάστασης. Όμως, στη συνέχεια, μετά από λίγο καιρό, οι Οθωμανοί θα στείλουν αρκετό στρατό. Θα χτυπηθούν και θα αρχίσουν να υποχωρούν. Τότε λοιπόν και ο Παλαιόπατρον Γερμανός και οι υπόλοιποι κοτζαμπάστιδες θα οργανωθούν, θα φτιάξουν ένα σχέδιο για το πώς θα μαζέψουν τις δυνάμεις πίσω σιγά σιγά. Μέσα στο πλαίσιο αυτό θα δολοφονηθεί και ο Καρατζάς. Έτσι βλέπουμε ξανά για άλλη μια φορά ότι γενικώς μέσα στο πλαίσιο του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα ο ταξικός αγώνας είναι πάντοτε μέσα. Από εκεί και ύστερα, ο Μαυρομιχάλης, ο Μπέης της Μάνης, εξαιρετικά απρόθυμος να συμμετάσχει στην Επανάσταση. Εξαιρετικά. Ο οποίος σε συνεννοήσεις πάνω κάτω, έλα πάμε, θέλω διαβεβαιώσεις ότι θα έρθουν και οι Ρώσοι, ταυτόχρονα έχει και τους δικούς του που τους στέλνει και συνεννοούνται με τους Οθωμανούς. Είναι μια κατάσταση περίεργη. Μάλιστα είχαν τσιμπήσει και ένα σπιούνο δικό του, ο οποίος πήγαινε και έφερνε τα μηνύματα του Οθωμανούς, αλλά τελικά αποφάσισαν να μην το ανοίξουν πολύ το ζήτημα, γιατί έστω και προδότες που ήταν, έπρεπε να υπολογίσουν σε αυτές τις δυνάμεις. Αυτά είναι τα στοιχεία τα δύσκολα και τις τακτικές που να μετρήσεις με ποιον θα πας και δεν θα πας και ας ξέρεις τι ρόλο βαράει. Λοιπόν, με παρόμοιο τρόπο, σε όλη την Ελλάδα αναπτύσσονται τέτοιες
διεργασίες και συγκρούσεις ανάμεσα στο λαϊκό στοιχείο, τους κοντζαμπάσιδες, ξανά πότε κυριαρχεί το ένα, πότε το άλλο. Αυτό που μας ενδιαφέρει από εδώ και πέρα είναι το τι γίνεται στην Πελοπόννησο με τον Ιμπραήμ. Ο Ιμπραήμ, από την Αίγυπτο δηλαδή, έτσι ως σύμμαχος των Οθωμάνων, ξεκινάει με πάρα πολλές δυνάμεις, πάρα πολλούς άντρες με στόλο, καταστρέφει διάφορα νησιά στο πέρασμά του, έτσι, Κάσος, Ψαρά, φτάνει στην Πελοπόννησο, όπου εκεί πέρα οι μάχες είναι σκληρές. Από εκεί και πέρα, μόνο ο Παπαφλέσσας, λίγο Κολοκοτρώνης, οι υπόλοιποι έχουν κόψει λάσπη. Δεν το συζητάμε. Σημαντικό στοιχείο. Σημαντικό στοιχείο σε εισαγωγικά βέβαια. Σημαντικό γιατί τα κάνουν αυτοί σημαντικά. Έχετε ακούσει για τον Τοσίτσα. Τοσίτσας. Οδός Τοσίτσα στο κέντρο, έτσι, εθνικός ευεργέτης. Ο Τοσίτσας είναι στο επιτελείο του Ιμπραήμ. Είναι στο επιτελείο του στρατού του Ιμπραήμ. Είναι έμπορος από την Αλεξάνδρεια. Μαζί κανονικά με τις δυνάμεις αυτές, ό,τι διασυνδέσεις έχει και δεν έχει, αξιοποιεί στην Πελοπόννησο για να στείλει μήνυμα σε όλους να προσκυνήσουν τον Αιγυπτιακό στρατό και τους Οθωμανούς. Αυτή είναι η δουλειά του Τοσίτσα, ο οποίος κερδοσκόπησε και μάλιστα από τις εκλεγασίες που γίνονται και οτιδήποτε άλλο στην Πελοπόννησο έβγαλε πολλά λεφτά. Αυτός λοιπόν, κατά τα άλλα κατάπτυστος προδότης, με το που ολοκληρώνεται η Επανάσταση δίνει μερικές χιλιάδες, βοηθά να στηθούν και τα πανεπιστήμια, κάποια χρήματα δηλαδή που δίνει, και ανταλλάσσει τον τίτλο του προδότη με του εθνικού ευεργέτη. Μιλάμε για καθάρματα, έτσι, απλά, δεν λέμε για κάτι άλλο. Έτσι, το Σίτσας αξίζει να το έχουμε στο μυαλό μας. Λοιπόν, οι δυνάμεις του Ιμπραήμ θα εγκλωβίσουν τις δυνάμεις, θα γίνουν δηλαδή μεγάλες μάχες, θα έχουμε πολλούς θανάτους, υποχωρούν σε έναν βαθμό οι δυνάμεις των επαναστατών. Η κρίσιμη φάση είναι πιο μετά, το 1727, στην Αρμακή Μαβαρίνου. Εκεί, ουσιαστικά τι θα γίνει, οι Ρώσοι θα καταφέρουν να παρασύρουν και τις αγγλικές δυνάμεις στο να συγκρουστούν με το στόλο του Ιμπραήμ, θα κερδίσουν, πράγμα που θα ανεβάσει πάρα πολύ το ηθικό. Αυτοί το κάνουν όμως για δικό τους λόγο. Θα το αναφέρω παρακάτω. Λοιπόν, πράγματι ανεβαίνουν, αναθαρρύνουν λοιπόν και οι Έλληνες, γίνονται κάποιες περαιτέρω μάχες, όμως τελικά δεν θα λήξει σε μία μάχη αυτό όλη η Επανάσταση. Δεν θα τελειώσει δηλαδή στρατιωτικά, θα κερδίσουν κάπου οι επαναστάτες. Το πράγμα θα λυθεί δυστυχώς στα τραπέζια των συνεννοήσεων των μεγάλων δυνάμεων. Είναι λίγο περίπλοκο το κομμάτι αυτό όσον αφορά τα συμφέροντά τους, αλλά τελικά από εκεί θα λυθεί. Τώρα, γιατί το λαϊκό κίνημα δεν μπορεί να κερδίσει σε αυτή τη φάση τα αγροτικά στοιχεία δηλαδή που είναι μέσα, γιατί σκεφτείτε μέσα από ποια συνθήκη βγαίνουν, τι κόσμος είναι αυτός. Καταρχάς, μιλάμε για μια συνήθεια υποταγής που είναι σε αιώνες πίσω, έτσι, γιατί δεν είναι μόνο τα 400 χρόνια των Οθωμανών, είναι και οι Βυζαντινοί πίσω. Δεν αισθάνονταν λιγότερο εκμεταλλευόμενοι οι αγρότες επί Βυζαντινών. Αν θέλετε να πάμε και πιο πίσω, θα πάμε στους Ρωμαίους. Και πίσω τους Ρωμαίους, θα πάμε στα ελληνιστικά βασίλεια και πιο πίσω δεν θα βρείτε Έλληνες. Αυτό είναι το πρόβλημα. Θα βρούμε ελληνικό έθνος, θα βρούμε πολυσκράτη. Βεβαίως θα βρούμε πολυσκράτη. Δεν θα βρούμε όμως κάποια ελληνική συνείδηση κτλ. Ίσα-ίσα που αν γνωρίζετε τους Μακεδόνους του έχουν βάρβαρους. Λοιπόν, θυμίστε μου πιο μετά να σας πω πότε πρωτοπροκύπτει η ιδέα για νεοελληνικό κράτος. Λοιπόν, επομένως, σε αυτή τη συνθήκη, όντας καταπιεζόμενοι τόσους αιώνες προς τα πίσω, κουβαλάνε πράγματα που δεν τους έχουν. Δηλαδή, η Γαλλική Επανάσταση με τις δημοκρατικές ιδέες, 1789, είναι πολύ μετά. Δεν έχουν έρθει αυτά τα πράγματα. Ο κόσμος είναι αγράμματος, δεν διαβάζει. Πρέπει να καταλάβουμε λίγο τη συνθήκη της εποχής. Το λαϊκό κίνημα λοιπόν είναι καταρχάς πολύ διασπασμένο, έχει τοπικό χαρακτήρα, στρέφονται ενάντια στο τζιφλικά της περιοχής, αλλά δεν έχουν και μια συνείδηση τι τρόπο παραγωγής έχουμε και τι τρόπο παραγωγής θα θέλαμε να φτιάξουμε. Επομένως, μέσα από αυτή την έλλειψη της προοπτικής, που ήταν αντικειμενικό στοιχείο που δεν μπορεί να κατηγορήσει κανείς, δυστυχώς περιορίζουν οι δυνατότητες. Ταυτόχρονα έχουμε και τον ρόλο των κοντζαμπάσιδων, που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, οι οποίοι από την αρχή υπονομεύουν όλη αυτή την ιστορία. Πέρα από τον δισταγμό, κάνουν και άλλες κινήσεις.
ο Μαυρομιχάλης, στέλνει επιστολή για να παραδοθεί η χώρα στους Άγγλους. Απευθείας, στα πρώτα χρόνια. Πολύ νωρίς. Στέλνει επιστολή, βάζει μεσάζοντες, όποτε θέλετε, μεσολαβήστε, ελάτε και εμείς σας την παραδίδουμε. Οι κουντουριώτες τώρα, από τα νησιά, αυτή η εμπορική αστική τάξη που αναπτύσσεται και έχει συμφέρον να ανατρέψει το καθεστώς, με ποιους όρους όμως? Αυτοί επιζητούν να συνάψουν δάνεια με τους Άγγλους. Είναι τα λεγόμενα δάνεια του αγώνα. Το 24, 800.000 λίρες εκταμιεύονται μόνο 250 από αυτές. Την επόμενη χρονιά, ονομαστικό δάνειο πάλι. 2 εκατομμύρια λίρες εκταμιεύονται 230.000 λίρες. Τα υπόλοιπα χάνονται κάπου στον δρόμο. Συγκεκριμένα, θα αναφέρω ένα απόσπασμα. Οι Έλληνες αστικοτσιφλικάδες τα κατάφεραν να υποδουλώσουν τον ελληνικό λαό στο αγγλικό κεφάλαιο. Αντί να εξοδέψουν αυτοί για τις ανάγκες του πολέμου, και είχαν πολύ μεγάλες περιουσίες, υποθηκεύουν την εθνική περιουσία στους Άγγλους και μετά πήραν ψίχουλα δανείου, τα οποία μοιράστηκαν, εννοείται μεταξύ τους, βούηξε όλος ο προοδευτικός κόσμος της Ευρώπης για τα ληστρικά δάνεια. Οι Άγγλοι όμως, χρηματοδότες, ξέραν τι κάνανε. Εκτελούντας, λέει, μυστικές εντολές της αγγλικής κυβέρνησης, ενέγραφαν υποθήκη επί των εθνικών γεών, τα κτήματα όλα αυτά που υπήρχαν, για να κάνουν κατοχή στο τέλος της Πελοποννήσου. Αυτό ήταν όλο το ζήτημα. Οι Άγγλοι γενικά στο πλάνο που είχαν ήταν για μια ανεξάρτητη Πελοπόννησο. Υποχείριο των Αγγλών, αλλά Πελοπόννησος εκεί δεν θέλανε και παραπάνω. Επίσης, χαρακτηριστική είναι μια επιστολή του Μαυροκορδάτα. Άλλος μεγάλος δημοσιογράφος, ο οποίος στέλνει στον Υπουργό Εξωτερικών της Αγγλίας, τον Κάνινγκ, στέλνει μια επιστολή και του γράφει: η ανεξαρτησία της Ελλάδος είναι η μόνη διέξοδος υφέρουσα στην ίδρυση του φραγμού εκείνου, τον οποίο η σωτηρία της Ευρώπης απαιτεί κατά της κολοσσιαίας δυνάμεως της Ρωσίας. Δηλαδή, εμείς θα είμαστε το φράγμα για τους Ρώσους. Άλλοτε το φραγμό αυτόν τον παρήχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία κατά τις δυνάμεις του Βορρά. Ο παρόν όμως αγών των Ελλήνων απέδειξε αυτήν ανίκανον να εκτελεί το λοιπόν της έργο. Εφόσον λοιπόν η Οθωμανία είναι σε κρίση, εμείς θα δουλέψουμε, λέει, για σας, να σταματήσουμε τη Ρωσία. Αποτέλεσμα, θα αποτελούμε, λέει, εμείς μαζί με την Αγγλία και την πύλη, ό,τι απομείνει δηλαδή, θα αποτελέσουμε λοιπόν μία και μόνη δύναμη, η οποία θα αντιταχθεί, λέει, κατά της Ρωσίας, και η ένωση αυτή θα είναι μια επιπλέον εγγύηση για την Αγγλία κατά των αποπειρών της Ρωσίας και πάσης άλλης ευρωπαϊκής δυνάμεως εναντίον του αγγλικού εμπορίου των Ινδιών. Αυτό. Καταλαβαίνουμε ποια είναι η στάση λοιπόν του Μαυροκορδάτου και των αντίστοιχων. Τα αγγλικά δάνεια θα έχουν και άλλη μια συνέπεια. Πράγματι θα υποθηκευθούν οι εθνικές γεές, πράγματι θα μας δέσουν με τα δάνεια αυτά οι Άγγλοι, όμως θα αλλάξει και η στάση της Ρωσίας. Η Ρωσία βλέπει ότι η Αγγλία ανακατεύεται πάρα πολύ με τα ελληνικά πράγματα, οπότε σου λέει δεν είναι δυνατόν να μείνουμε εμείς απ' έξω, πρέπει να μπούμε και εμείς στο παιχνίδι. Αυτό θα το κατορθώσουμε με τον Καποδίστρια. Γι' αυτό και αλλάζει μετά η στάση του Καποδίστρια. Θα στείλουμε τον Καποδίστρια, οπότε ναι, μεν οικονομικά ελεγχόμαστε σε έναν βαθμό από την Αγγλία, στην πράξη όμως, πολιτικά όμως, στην πολιτική σκηνή, υπάρχει το μακρύ χέρι της Ρωσίας μπροστά. Είναι ο Καποδίστριας. Ο Καποδίστριας, αντιδημοκράτης, εννοείται, ούτε σύνταγμα, ούτε τίποτα δεν ήθελε να παραχωρήσει. Εν καιρό οικονομικής δυσπραγίας, μέσα σε πλαίσιο πολέμου, θα κάνουν διάφορες προτάσεις, ειδικά η Αγγλία και η Γαλλία. Ο Καποδίστριας θα φροντίσει να τις απορρίψει και έτσι η Αγγλία και η Γαλλία θα σπρώξουν Ιδραίους και Μανιάτες σε ένα σχέδιο ανατροπής του Καποδίστρια και έτσι θα καταλήξει δολοφονημένος και αυτός, καθαρά σε επίπεδο αντιπαράθεσης μεταξύ μεγάλων δυνάμεων. Φυσικά και ο λαός έτρεφε εχθρικά αισθήματα προς αυτόν τον αντιδραστικό μονάρχη, γιατί μιλάμε για τέτοια περίπτωση, ήταν υπέρ της απολυταρχίας. Είχε διορίσει και τον αδελφό του, νομίζω, αρχιστράτηγο, ο οποίος δεν είχε πάει, δεν ξέρω αν υπάρχει στρατό, δεν είχε καμία σχέση με το στράτευμα. Λοιπόν, η τελική έκβαση του αγώνα λοιπόν πέφτει στα παρασκήνια. Όποιος μελετά την Ελληνική Επανάσταση πρέπει να μελετά τη Μεγάλη Σκακέρα που σας είπα πριν και πρέπει να δούμε λίγο τα συμφέροντα, τα διεθνή. Η εξωτερική πολιτική της Ρωσίας κατά το τέλος του 18ου αιώνα και τις αρχές του 19ου θέτει πάλι επιτάπητο στο ανατολικό ζήτημα, όπως το εξηγήσαμε πριν. Οι τρεις δυνάμεις λοιπόν, Γαλλία, Αγγλία και Ρωσία, προσπαθούν να προσεντεριστούν τους Οθωμανούς.
Η Αγγλία προτιμά την ακεραιότητα της Τουρκίας για να εμποδίζει την κάθοδο της Ρωσίας στο Αιγαίο. Είναι καθαρά ζήτημα εμπορίου αυτό. Η Γαλλία αντίθετα αγωνίζεται να προσετεριστεί την Τουρκία για να χτυπήσει την Αγγλία στις μεσογειακές της βάσεις και η Ρωσία πρέπει να παίξει ένα διπλό παιχνίδι. Πρέπει από τη μία να χτυπάει τους Οθωμανούς, να φροντίσει να φτύρονται, και από την άλλη να μην επιτρέπει στους Άγγλους και στους Γάλλους να την προσετεριστούν. Άρα θα πρέπει σε έναν βαθμό να την πάρει και αυτή με το μέρος της. Δύσκολα αυτά τα παιχνίδια. Τελικά τι κατάφερε να κάνει? Κατάφερε να κερδίσει στρατιωτικά τους Οθωμανούς, οπότε δεν χρειάστηκε να τους προσετεριστεί με άλλο τρόπο, με τον Ρωσοτουρκικό πόλεμο του 28-29 και τη συνθήκη της Αδριανούπολης. Σε αυτή τη φάση λοιπόν είναι αδιαφυσβήτητο πια, καταλαβαίνουν και οι υπόλοιπες δυνάμεις, και η Αγγλία δηλαδή και η Γαλλία, ότι οι Οθωμανοί δεν είναι εμπόδιο πια για τους Ρώσους. Έχει τελειώσει η ιστορία. Εφόσον δεν είναι εμπόδιο για τους Ρώσους, πάμε να στηρίξουμε την κίνηση των Ελλήνων. Έχουμε ήδη προδώσει τα λαϊκά στρώματα, δεν τίθεται ζήτημα πλέον να εξελιχθεί άλλο ο ταξικός αγώνας στην Ελλάδα. Επομένως, μπορούμε να προχωρήσουμε να στηρίξουμε ό,τι έχει μείνει από επανάσταση για να φτιάξουμε ένα κράτος στα πρότυπα που θέλουμε. Έτσι σκέφτηκαν οι Άγγλοι. Λοιπόν, η Επανάσταση του 21, για να απαντήσουμε και το αρχικό ερώτημα τελικά τι χαρακτήρα έχει, πρέπει να ξέρουμε ότι δίπλα στον εθνικό χαρακτήρα έχει σίγουρα έναν κοινωνικό, έναν ταξικό χαρακτήρα. Κατά την έκβασή της όμως, η κοινωνική αυτή διάσταση της Επανάστασης, το ταξικό του περιεχόμενο, προδίδεται. Οι αστεί δηλαδή που αρχικά στέκονται δίπλα στους αγρότες, θα τους προδώσουν, θα συνεργαστούν με τους κοτζαμπάσιδες, θα συνεργαστούν με το πατριαρχείο, με τους φαναριώτες και το περιεχόμενο του λαϊκού αγώνα θα προδοθεί. Θέλω να ολοκληρώσω αυτό το κομμάτι της εισήγησης αναφέροντάς σας την τελευταία σελίδα από το βιβλίο του Γιάννη Κορδάτου, «Η κοινωνική σημασία της Ελληνικής Επανάστασης 21». Είναι ένα έργο που βγήκε το 1924, με το που βγήκε το κράτος, η Εκκλησία το καταδικάζουν, κατασκευάζουν μελέτες που αναιρούν τα συμπεράσματά του, δίνουν εγκυκλίους στα σχολεία όπου απαγορεύεται να διαβάζει το βιβλίο αυτό. Δεν πρέπει να δει ο κόσμος ότι υπάρχει ταξική διάσταση στον αγώνα του 21. Το βιβλίο αυτό λοιπόν κλείνει με έναν τρόπο και λέει: αλλά αν κατορθώθη ο ελληνικός αγώνα να πάρει ένα τέλος και να ελευθερωθεί μια γωνιά της Ελλάδος, ο εσωτερικός αγώνα έμεινε ημιτελής. Παρόλο το σάρωμα της καποδιστριακής δικτατορίας και τη δημοκρατική συνείδηση της μεγάλης πλειοψηφίας του ελληνικού λαού, οι λεγόμενες προστάτητες δυνάμεις επέβαλαν στον καθημαγμένο ελληνικό λαό τη μοναρχία. Χωρίς καν να ερωτηθεί ο ελληνικός λαός, οι τρεις μεγάλες δυνάμεις, με πρωτοβουλία της Αγγλίας, έστειλαν στην Ελλάδα τον νεαρό πρίγκιπα της Βαβαρίας Όθωνα, ο οποίος είναι ο γνωστός Βλάξ. Του αρέσει πάρα πολύ να το λέει τον Όθωνα Βλάκας και ο Κορδάτος σχεδόν σε όλα τα έργα, πάλι του δώσαν το όνομα μαζί έτσι. Και στην περίσταση αυτή η αγγλική πολιτική έδειξε όλη την αισχωρότητά της. Ο εν Ελλάδα διπλωματικός της αντιπρόσωπος Ντόκινς ήταν ουσιαστικός κυβερνήτης. Έργο του ήταν όχι μόνο να εξουδετερώσει τη ρώσικη επιρροή, αλλά και να εγκαινιάσει μια νέα περίοδο απολυταρχίας. Ο ελληνικός λαός έπρεπε να μην σηκώσει κεφάλι. Ο Λόρδος Πάλμερστον έβαλε τις βάσεις της πολιτικής του Foreign Office απέναντι στην Ελλάδα, που επί 100 χρόνια και πάνω ακολουθείται πιστά από τους διαδόχους του. Η Ελλάδα πρέπει να είναι το συγκεκαλυμμένο προτεκτοράτο της Αγγλίας και ο ελληνικός λαός δεν πρέπει να ασκεί τα κυριαρχικά του δικαιώματα. Πρέπει να βρίσκεται στην κατάσταση του ημιαπίκου και έτσι με την ηθική και υλική βοήθεια του Τσάρου, των Άγγλων πλουτοκρατών, των Γάλλων αντιδραστικών, οι Έλληνες τσιφλικάδες, οι αστεί και οι φαναριώτες πήραν την εξουσία στα χέρια τους όταν δημιουργήθηκε το μικρό αυτό ελεύθερο ελληνικό κράτος, όσο και αν τσακώνονταν και τρώγονταν πάνω στο μοίρασμα της πολιτικής εξουσίας. Όλη τους την προσοχή και τη δραστηριότητα της κέντρωναν ακριβώς αυτό. Στο πώς μέσα στο νέο αυτό βασίλειο να κρατήσουν τις λαϊκές μάσες υποχείριους, να μπορούν να τις καταπιέζουν και να τις εκμεταλλεύουν. Έτσι, ώστε σήμερα συνεχίστηκε η οικονομική υποδούλωση και η αποστράγγιση του ελληνικού λαού και την θέση των Τούρκων Μπέιδων, Αγάδων και Πασάδων την πήραν αυτοί που είχαν γίνει το ίδιο, όπως και οι Τούρκοι κατακτητές, ληστές και εκδίστες, μαζί με τους ξένους δανειστές. Από το 1823 ως τώρα, λέει, το ξένο κεφάλαιο, έχοντας τοποτηρητές και τελοδόχους του στη χώρα μας, τους αστοτσιχλικάδες, γύμνωσε κάθε κομμάτι του τόπου, λίστεψε το λαό, κράτησε τη χώρα καθυστερημένη για να μπορεί να μας μεταχειρίζεται ως απίκους. Όταν κανείς λοιπόν έχει υπόψη το τι έγινε κατά το διάστημα του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα,
από την άρχουσα τάξη και τι επακολούθησε, εξάγει ένα συμπέρασμα που το επικυρώνουν τα διάψευτα γεγονότα. Ότι η Επανάσταση του 1921 προδόθηκε όχι μόνο από τους κοντζαμπάτες και τους φαναριώτες, αλλά και από τους αστούς. Αυτή είναι η μόνη ιστορική αλήθεια. Αυτό το κείμενο είναι πολύ σημαντικό, γιατί η τάση είναι να παραλληλίζεται η Ελληνική Επανάσταση με διάφορες άλλες επαναστάσεις της εποχής, όπως η Γαλλική Επανάσταση. Στη Γαλλική Επανάσταση, προφανώς και η αστική τάξη έχει επαναστατικό χαρακτήρα, προφανώς και η αστική επανάσταση θα ανατρέψει με τη συνδρομή φυσικά όλου του λαϊκού στοιχείου στους βασιλείς, αλλά η επόμενη φάση της Γαλλικής Επανάστασης, ότι ας πούμε από την επόμενη μέρα απαγορεύονται συγκεντρώσεις και να δημιουργούνται συνδέσμοι είτε στους αγρότες είτε στους εργάτες, αυτά εξαφανίζονται από την ιστορία. Έτσι και από τη δική μας ιστορία εξαφανίστηκε αυτό που κάνανε οι φιλικοί σε έναν βαθμό, πώς συμμαχούν με ένα κομμάτι του πατριαρχείου τους φαναριώτες και πώς ουσιαστικά προδίδουν όλους τους πόθους που είχε ο λαός να απελευθερωθεί από μια υποδούλωση που δεν ήταν μόνο εθνικού χαρακτήρα, αλλά και ταξικού. Αυτά σε πρώτη φάση. Ό,τι θέλετε τώρα το συζητάμε. Νομίζω ότι μάζεψα κάποια πράγματα. Πέστε μου αν κάτι έχω αφήσει για διευκρίνιστο. Πάρα πολλά έχω αφήσει δηλαδή. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύτιμη εισήγηση. Μπορούμε να περάσουμε στη κουβέντα, ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Μια παρατήρηση. Πότε δημιουργήθηκε, ότι υπάρχει ελληνική συνείδηση αυτό? Ναι. Ωραία. Ναι. Το είπα γιατί ξέρω, το ξεχνάω. Λοιπόν, η πρώτη κουβέντα, πότε τέτοια πρώτη φορά ζήτημα ελληνικού κράτους. Μιλάμε για πριν την άλωση, κοντά στο 1430, έχουμε την περίπτωση του Γεωργίου Γεμιστού, ο Πλήθων, ο ονομαζόμενος. Αυτός κομμάτι της αστικής τάξης κατά κάποιο τρόπο, αν το ονοματικούμε έτσι, σε αυτή τη φάση, είναι από τον δεσποτάτο του Μιστρά. Μόλις έχουν αυτονομηθεί από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Και μάλιστα αρχίζει να βάζει το ζήτημα ενός νεοελληνικού έθνους. Ο Γεμιστός έχει μια μικρή, του χρεώνουν μια μικρή προγονοπληξία. Έχει μια αρχαιολατρεία, αλλά σε βαθμό μάλλον πέραν της εκτίμησης απλής δηλαδή και του θαυμασμού, και αυτό αλλάζει και το Γεμιστός το κάνει Πλήθον. Λοιπόν, ο Γεμιστός θέτει ένα ζήτημα τέτοιο, νεοελληνικού έθνους, όμως επειδή η αστική τάξη της εποχής του δεν είναι αναπτυγμένη, δεν είναι καθόλου αναπτυγμένη σε εκείνη τη φάση, πού θα απευθυνθεί, σε ποιον δηλαδή θα χρειαστεί να στηριχθεί? Στους Βυζαντινούς Αυτοκράτορες και στο Πατριαρχείο. Φυσικά, αν στηρίζεις αυτούς για να σε απελευθερώσουν, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Το εγχείρημα του Γεμιστού ήταν ένα εγχείρημα που έμεινε στις επιστολές. Προσπάθησε, έθεσε το ζήτημα, αλλά ήταν μια εποχή που δεν μπορούσε να συμβεί κάτι τέτοιο. Δεν υπήρχε ούτε καν η αστική τάξη, η οποία να έρθει σε ανταγωνισμό, δηλαδή και σε σύγκρουση, σε αντιπαράθεση με τη φεουδαρχική ιδιοκτησία για να μπορέσει να το σπρώξει. Ο αγροτικός λαός συνεχίζει καταπιεσμένος στην αμάθεια, επίσης να μην υποτιμάμε το στοιχείο της θρησκείας. Ό,τι παθαίνεις είναι θέλημα Θεού, θα δικαιωθείς στην άλλη ζωή. Έτσι, αυτά τα πράγματα δυστυχώς έπαιξαν τον ρόλο τους, δεν πρέπει να υποτιμώνται καθόλου. Έτσι λοιπόν εξαφανίστηκε αυτό το αίτημα και επανεμφανίζεται κοντά στα 250 χρόνια μετά 300, όταν πλέον έχει ισχυροποιηθεί σε έναν βαθμό η αστική τάξη, οπότε ο αγροτικός κόσμος βρίσκει έναν σύμμαχο, αναπτύσσεται σιγά σιγά και έτσι γίνονται όσα είπαμε προηγουμένως. Αυτό. Να ρωτήσω κάτι. Το τελευταίο απόσπασμα που διάβασε αναφέρεται ότι σε αντίθεση με το απολυταρχικό καθεστώς του Καποδίστρια υπήρχε μια δημοκρατική συνείδηση του ελληνικού λαού. Ναι. Αυτή η δημοκρατική συνείδηση πώς είχε αναπτυχθεί στον ελληνικό λαό? Ναι. Άμα λάβουμε την ιστορική μετάβαση. Μετά το 1000, ας πούμε μετά την Γαλλική Επανάσταση. Η Γαλλική Επανάσταση πράγματι θα αποτελέσει ένα σημείο τομής. Έτσι, είναι μια τομή. Πράγματι, ο διαφωτισμός που είχε αναπτυχθεί στη Δύση, που δεν είχε αναπτυχθεί σε μεγάλο βαθμό στην Ανατολή,
θα αρχίσει να κερδίζει και σε βόητρο. Οι δημοκρατικές ιδέες δηλαδή, από τόσο στη Γαλλία όσο και στην Αγγλία, αρχίζουν και αναπτύσσονται. Από τους Έλληνες λοιπόν των παροικιών θα αρχίσουν να μεταφέρονται σιγά σιγά και προς το εσωτερικό. Δηλαδή και πολλοί έμποροι των παροικιών επιστρέφουν στον ελλαδικό χώρο. Οι καραβοκύρδες που πάνε και έρχονται επιστρέφουν. Είναι πολλά τα στοιχεία εκείνα, τα αστικά τα οποία θα πάνε στη Δύση, θα γαλλικηθούν, θα μπολιαστούν καλύτερα με αυτές τις ιδέες, θα τις φέρουν πίσω και θα αρχίσουν να διακηρύσουν. Ο λαός σε αυτές τις περιπτώσεις είναι σαν σφουγγάρι. Από εκεί που τον έχει δηλαδή στο σκοτάδι και στην αμάθεια, όταν αρχίζει να το με κύρος, αυτό είναι το σημαντικό, με κύρος να του λες ότι γίνεται και αλλιώς, ότι ο λαός πρέπει να στέκεται πιο ψηλά, ότι δεν μπορεί να σκύβει το κεφάλι πάντα στους αφεντάδες του, ότι δεν είναι θέλημα Θεού αυτό το πράγμα, ότι δεν το επιτάσσει δηλαδή κάποια ανώτερη δύναμη να είσαι εκεί κάτω και να πεθάνει, ας πούμε, στην αθλειότητα. Όταν αρχίζει να τίθεται το ζήτημα έτσι, πράγματι αρχίζουν και αναπτύσσουν αυτές τις δυνάμεις. Και μάλιστα στις εθνοσυνελεύσεις, θα γίνουν 4 εθνοσυνελεύσεις, θα υπάρξουν συγκρούσεις αρκετές. Γιατί υπάρχουν τα κομμάτια εκείνα που συνεργάστηκαν τα αστικά, υπάρχουν και αστικά κομμάτια τα οποία δεν συνεργάστηκαν με τον ίδιο τρόπο. Και υπάρχουν κομμάτια από τον αγροτικό πληθυσμό και από τους καπεταναίους. Από τους καπεταναίους, οι οποίοι θα έρθουν και αυτοί σε αντιπαράθεση. Θα ζητήσουν και αυτοί πράγματα. Πολλές φορές όχι από την καλή τους καρδιά. Έτσι πρέπει να σκεφτούμε ότι και σε εκείνη την εποχή οι καπεταναίοι έλεγχαν περιοχές ολόκληρες. Δεν ήταν ότι διακατέχονταν από κάποιες δημοκρατικές ιδέες όλοι και καλά. Παρ' όλα αυτά θα εμβολιαστούν όλα αυτά τα πράγματα μαζί. Θα δημιουργηθεί δηλαδή μια συνθήκη νέα η οποία θα έχει και αυτό το στοιχείο. Οπότε στις κόντρες που θα προκύπτουν θα γίνεται και μια ζήμωση των δημοκρατικών ιδεών. Για παράδειγμα, το ζήτημα της ιδιοκτησίας της γης. Υπήρχε μεγάλη σύγκρουση για το αν θα δημιουργηθεί το βυζαντινό δίκαιο ή αν θα δημιουργηθεί ένα νέο δίκαιο στα αστικά πρότυπα. Η τρίτη, νομίζω, εθνοσυνέλευση στην Τρισίνα καταλήγει ότι θα υπάρξει ως βάση για το επόμενο δίκαιο που θα συσταθεί το αστικό δίκαιο, δηλαδή ως πρώτο που θα έχουμε την Γαλλική Επανάσταση. Θα έρθει ο Καποδίστριος μετά, θα καθαρίσει αυτά. Γι' αυτό μπαίνει στην αντιπαράθεση με τον Καποδίστρια. Υπάρχουν δυνάμεις που θέτουν το ζήτημα. Όσο προχωράμε, ο χρόνος συμπυκνώνεται και οι εξελίξεις είναι πολύ πιο γρήγορες και ιδεολογικά. Αυτό.